Όμως δεν έχει σημασία. Πες μου, τι σου είπε ο μπαμπάς σου για τη μαμά σου? Ότι η μαμά δεν τραγουδούσε στο γκρουπ. Και δεν σου είπε τίποτα άλλο? Όχι. Ναι, πράγματι μου είπε. Είπε ότι με αγαπούσε πολύ και ότι εμείς είμαστε η μόνη της Ένια. Το ίδιο δεν έμαθες κι εσύ? Δεν ξέρω. Γλωρία, να το λύσεις εσύ. Αν ο Μπουσταμάντε έχει επιτρέψει στο γιο του να βγει, τότε να υπογράψεις την άδεια και να βγει. Και παρακαλώ για σήμερα μη με ενοχλήσεις άλλο. Εντάξει. Μαρσέλ, Τι? Μαρσέλ, Ναι. τι έπαθες? Είμαι απογοητευμένος. Με απέλυσαν. Είναι σίγουρο αυτό? Ναι. Γιατί? Αυτός ο καιροσκόπος, ο Μανσίγια, επωφελήθηκε από την κατάσταση με τον Χακίν και έκανε συμφωνία με τον Ρόμπλες. Και τώρα ο Ρόμπλες βρέθηκε να του προσφέρει τη θέση του διευθυντή του κολεγίου. Το έχει υπογράψει, είναι υποψία δική σου? Λες να το φαντάστηκα, μπροστά μου του πρόσφερε τη θέση. Ήταν πολύ ταπεινωτικό. Και ο Μανσίγια τι είπε? Όσο ήμουν εγώ μπροστά, έκανε τον ανήξερο και είπε ότι ήταν απροετοίμαστος, ότι θα το σκεφτόταν. Ξέρω ότι θα το δεχτεί. Θα το δεχτεί. Θα πρέπει να σιγουρευτείς και μετά να δράσεις. Ηρέμησε. Δεν πρέπει να βγάζεις αυθαίρετα συμπεράσματα. Είμαι απογοητευμένος. Πώς να μην βγάζω συμπεράσματα? Ο Ετσαμέντη δεν θα σε αφήσει. Ο Ετσαμέντη δεν θα κουνήσει ούτε δαχτυλάκι να με βοηθήσει. Ο Ετσαμέντη λες. Όμως το γνωρίζεις, καλέ μου. Το κολέγιο δεν διοικείται εύκολα. Αυτό το γνωρίζω. Έχεις μεγάλη εμπειρία. Οι γονείς πάντα θα φέρονται έτσι. Αν δεν σου πούν να φύγεις, μην το κάνεις από μόνος σου. Ελπίζω να μην κάνεις λάθος. Ηρέμησε, αγάπη μου. Τα πράγματα θα πάνε καλά. Δεν βλέπω για ποιο λόγο να πας να φας με τον Κολούτσι. Άλλωστε, ούτε που γνωρίζεστε, δεν είσαι τίποτα για εκείνον. Όχι, ένα λεπτό. Πώς λες ότι δεν είμαι τίποτα? Ναι, βεβαίως, δεν είσαι τίποτα. Πες μου, θα έρθεις να φάμε στο σπίτι μου ή όχι? Στο σπίτι σου? Ναι, κάθε μέρα με ρωτούν για σένα. Θέλουν να σε γνωρίσουν. Κακό είναι? Όχι, δεν είναι κακό. Όμως δεν έχει σχέση το ένα θέμα με το άλλο. Αχ, Μανουέλ, δεν καταλαβαίνω. Πρώτα θα πας να γνωρίσεις τη δική της οικογένεια και μετά τη δική μου. Αφού δουλεύω για τον πατέρα της. Δουλεύεις, μη λες ψέματα. Του κάνεις μερικά θελήματα και από λύπηση σου ρίχνει μερικά κέρματα. Τι γίνεται με τον Κολούτσι? Τίποτα. Τον εκτιμώ πολύ, αυτό μονάχα, τίποτα. Τον εκτιμάς? Ναι, τον εκτιμώ. Εδώ εσύ δεν χωνεύεις τη μία. Τι να σου πω. Εκτός κι αν είσαι τόσο καλός ψεύτης. Κοίτα, ειλικρινά, αυτά τα πράγματα δεν με πείθουν. Όλα θα πάνε καλά. Δεν θα τα παρατήσεις τώρα. Με τη δύναμη θα το ξεπεράσεις κι αυτό. Είσαι πολύ ιδιαίτερος άνθρωπος, Μαρσέλ. Είσαι έξυπνος. Το ξέρω. Ικανός. Τόσα χρόνια έχεις επενδύσει σε αυτό το σχολείο, δεν μπορούν να σε διώξουν τώρα. Όχι. Αυτός ο προδότης ο Μανσίγια είναι υπεύθυνος για το πρόβλημα. Ναι, καλημέρα σας. Ναι, περάστε, ναι. Κύριε Ντουνόφ, ήθελα να σας πω ότι πήρα την απόφασή μου και ήθελα εσείς να την ακούσετε πρώτος. Μίλησα με τον Ρόμπλες και του είπα να πει στο Συμβούλιο ότι δεν θα δεχτώ τη θέση. Δεν με ενδιαφέρει. Πώς και δεν σε ενδιαφέρει? Δεν με νοιάζει. Θέλω να είμαι κοντά στα παιδιά. Έτσι μου είπε ο Ρόμπλες ότι αύριο θα σας πει να γυρίσετε στο πόστο σας. Και... Ευχαριστούμε πολύ, Σαντιάγκο. Ναι, και εγώ ευχαριστώ. Όμως μην κάθεστε έτσι, διασκεδάστε το. Γεια σου, Νίκο. Μανουέλ, πού ήσουν? Με την Ιουλιέτα. Τι, πρέπει να σου ζητάω την άδεια τώρα? Όχι, άκουσέ με. Έχω να σου πω δύο νέα, και καλά και κακά. Πρώτα τα καλά. Εντάξει. Τακτοποίησα το ημερολόγιο. Σοβαρά? Ευχαριστώ, Νίκο, ευχαριστώ. Και τα κακά? Η Λούνα ξέρει ότι έχουμε το ημερολόγιο της Νίας. Πρέπει να φορέσεις τα καλύτερα που έχεις. Μπροστά σου οι Mercedes θα είναι μαύρα χάλια. Αχ, Φέλη, σίγουρα η δικηγόρινα δεν θα έρθει, αλλιώς ο μπαμπάς μου δεν θα ήθελε να πάω. Θα πρέπει να την απασχολεί η υπόθεση της ζωής της. Ναι, να το κάνει καθιστή γιατί όρθιο θα κουραστεί πολύ. Αχ, κορίτσια, δεν καταλαβαίνω τι γίνεται. Τι λέτε? Η Σόνια την έκανε να πιστεύει ότι θα ασχοληθεί με την
υπόθεση ενός εκατομμυριούχου. Και η ανόητη το πίστεψε και ξέρεις τι έγινε. Αποφάσισε να μην πάει ταξίδι με τον Φράγκο. Σοβαρά. Ναι, η Σόνια είναι ιδιοθεία. Όμως, τι θα γίνει αν γυρίσει η Μαρίσα και δει ότι η Σόνια και εσύ είστε φίλες? Συγγνώμη, κορίτσια, όμως είναι λογικό η Σόνια να με προτιμά. Είναι λογικό. Πραγματικά. Συγγνώμη. Με πέρασε. Να σου πω κάτι. Ναι, τι έγινε, σ' ακούω. Όμως δεν θα σου αρέσει. Μην ανησυχείς, είμαι πάρα πολύ καλά, αλλά πες μου, τίποτα δεν θα με πτωίσει, έλα. Όχι, καλύτερα να στα πω μια άλλη φορά. Πού πας, Λούνα, Λούνα, μην με αφήνεις αγωνία. Μην μου πεις ότι έγινε κάτι με τον Χωακίν. Όχι, όχι. Λούνα, Λούνα, μίλα μου επιτέλους. Θα τον σκοτώσω, αν τον πιάσω θα τον σκοτώσω. Μία, ηρέμησε, σε παρακαλώ. Όχι, δεν ηρεμώ με τίποτα, θα τον κάνω μεξικάνικο κιμά. Θα του βγάλω τα μάτια μέχρι να σπάσω τα νύχια μου. Μία σταμάτα, θα βγάλεις πυράκι από τα νεύρα. Ας βγάλω. Ποιος σου είπε ότι το έκανε ο Μανουέλ, ίσως να ήταν άλλος. Ποιος, Λούνα, ποιος να ήταν, πες μου. Όμως σου είπα ότι το είδα το ημερολόγιο στο γραφείο του Νίκου. Σε παρακαλώ, Λούνα. Το ημερολόγιο το είχα στο σπίτι. Πώς να το έκανε ο Νίκος? Σίγουρα το πήρε ο Μεξικάνος κάποια φορά που ήρθε στο σπίτι μου. Σίγουρα αυτός ήταν. Το διάβασε. Το διάβασε όλο. Το διάβασε όλο. Μην κάνεις έτσι. Είχες μεγάλα μυστικά. Το διάβασε όλο. Αέρα, παρακαλώ, αέρα. Φέρε το πιστολάκι, φέρε το γρήγορα, γρήγορα. Μου έκαψες το προσωπάκι. Κρύο αέρα θέλει. Κάνε γρήγορα τώρα. Θα το σκοτώσω. Θα το σκοτώσω. Θα το σκοτώσω. Ηρέμησε, ηρέμησε, Μία, σε παρακαλώ. Όχι, δεν ηρεμώ. Θα ηρεμήσω μόνο όταν το σκοτώσω. Γεια, Πάολα. Γεια. Τι κάνεις? Ζωγράφισες? Ναι. Θέλεις κάτι? Αν θέλω κάτι. Ήρθα να σου δώσω το δώρο αυτό. Όχι, δεν χρειάζεται να μου δώσεις κάτι. Αχ, Πάολα, τι έγινε? Πες μου. Γιατί είσαι τόσο απότομη μαζί μου τελευταία? Μου θυμίζεις κάποιες εποχές που θέλω να ξεχάσω. Καλά λες. Έχεις δίκιο. Σε καταλαβαίνω. Όμως θέλω να σου κάνω ένα δώρο γιατί σου είμαι ευγνώμων. Απέρριψες το τσεκ που σου έδωσα και τώρα θέλω να δεχτείς αυτό το ταπεινό δώρο. Έλα, πάρ' το. Εντάξει. Ευχαριστώ. Όμως δεν το αξίζω. Και βέβαια το αξίζεις, το αξίζεις. Μου έκανες μια μεγάλη χάρη, Πάολα, και είμαι πολύ ευχαριστημένος. Και στον Πάμπλο έκανε πολύ καλό αυτή η εμπειρία. Χαίρομαι. Έχει αλλάξει. Είναι διαφορετικός, επικοινωνεί καλύτερα μαζί μου, ήρθε πιο κοντά μου, είμαστε πιο κοντά. Είναι ένας άλλος άνθρωπος. Θα αργήσω, πρέπει να φύγω. Τι έχεις, Σίντι? Θα φύγεις? Πρέπει? Ναι. Πρέπει να αλλάξω. Και δεν θέλεις να βγεις με τον Δήμαρχο? Όχι. Δεν θέλω. Κι εγώ άλλαξα. Όπως ο γιος σου. Τότε πηγαίνω. Όμως θέλω να σε ρωτήσω κάτι. Δεν σου τηλεφώνησε? Όχι. Γιατί? Γιατί αν τηλεφωνήσει, σε παρακαλώ, να το κλείσεις. Μην είναι ήσυχος. Ούτε εγώ θέλω να τον δω. Ωραία. Είσαι πολύ καλή κοπέλα και πάνω απ' όλα πολύ έξυπνη. Γεια. Ακριτίνε! Θα σε σκοτώσω, Μανουέλ! Θα σε σκοτώσω! Θα σε σκοτώσω! Ηρέμησε. Τι κάνεις, σταμάτα. Δώσε μου το ημερολόγιο μου! Θα μου δώσει το ημερολόγιο! Να μου δώσει το ημερολόγιο! Δώσ' το! Να, πάρε το ημερολόγιο. Μου το έκλεψες! Δεν το έκλεψα, το μπέρδεψα με άλλα πράγματα και το πήρα κατά λάθος. Ήταν ατύχημα. Λες ψέματα! Είσαι κακός ψεύτης! Σίγουρα το διάβασες! Ναι, το Όχι, δεν το διάβασα. Άλλωστε δεν με ενδιαφέρει. Είναι κλειστό εξάλλου. Κοίταξε το, είναι κλειστό. Ναι, είναι κλειστό όμως λες ψέματα γιατί η Λούνα μου είπε ότι είναι Όχι, όχι, είναι κλειστό. Είναι κλειστό ή ανοιχτό. Είναι κλειστό. Κάποιος λέει ψέματα, όμως δεν είμαι εγώ. Μανουέλ, με αυτό κέρδισες το αιώνιο μίσος μου. Α, ναι. Ναι. Εκεί που δεν το περιμένεις, θα σε εκδικηθώ άγρια. Ακόμα κι αν είμαι 80 χρονών με ρητίδες και άσπρα μαλλιά. Γιατί αυτό θα το πληρώσεις, Μανουέλ, θα το πληρώσεις.